Τώρα χαιρετάμε, χαιρετάμε το λαό σας. Ήταν λίγο προεκλογικό αυτό. Όπου μία ματιά έριξα απέναντί μου, εκεί που έκανα αυτό, και λέω θα έρθουν οι ψηφοφόροι από κάτω και θα αρχίσουν να φωνάζουν προχώρα. Λοιπόν, προχώρα, να έρθει η Νατάσα. Έλα, Νατάσα, βοήθα την εκτρατεία, έτσι χαιρετίσματα. Ναι, έτσι, αυτό. Καλησπέρα, γεια σας. Καλησπέρα. Βασιλική, Αγγελική, Γιώργο, ήταν επιτυχημένη η εκστρατεία μας με την Νατάσα. Πολύ καλή, πολύ δυνατή. Τι θα λέγανε. Για περιμένουμε τότε. Ξεκινήσουμε. Όποιος γυρίζει... Κερδίζει. Από όλα θα κάνουμε και θα γυρίσουμε και θα κερδίσουμε και θα μαντέψουμε και θα ατυχήσουμε και θα χαρούμε και θα στεναχωρηθούμε. Όχι, να μην στεναχωρηθούμε. Καθόλου να μην στεναχωρηθούμε. Ναι. Μόνο χαρές. Λεξομαχία. Η κατηγορία είναι παροιμιώδης φράση. Γιώργο. Φωτιά στα μπατζάκια μας. Θέλω να είμαι εκεί σε πολλές από τις παροιμιώδεις φράσεις όταν υπόθηκαν για πρώτη φορά. Φωτιά στα μπατζάκια μας. Για σκέψου λιγάκι. Γιώργο, έλα να παίξεις πρώτος. Βλέπεις τον κόσμο από τα πόσα εκατοστά, να πω 1,97 λέω εσύ. Παραπάνω. Παραπάνω λες εσύ, πόσο λες εσύ, Νατάσα. 2-2. 2-5. 2-5. 2-5. Ρε Γιωργάρα. Εντάξει, αυτό ναι, όλο για να το αποδείξουμε, εγώ που είμαι δίμετρο σχεδόν, το βλέπετε. Πέντε πολύ διαφορά. 2-5. Καλώς όρισες, φίλε. Καλώς σας βρήκα. Δεν είμαστε εξοικειωμένοι σε τέτοια ύψη εδώ, να ξέρεις, στον τροχό της τύχης. Και άλλωστε δεν είναι το ύψος που κάνει τη διαφορά στον τροχό. Ακριβώς. Η τύχη πάνω απ' όλα. Σωστά. Τώρα, μπάσκετ ή βόλεϊ, για μπασκετικό σε κόβω. Μπασκετικό, παλιός μπασκετικός. Ναι, γιατί ρε παιδί μου, βλέπω το σουλούπι, είναι σεντερφορίστικο. 4-5. 4-5, υπήρχαν και πιο ψηλοί από σένα δηλαδή. Στην εποχή μου, ναι. Σε τι επίπεδο έπαιξες? Μέχρι Β' Εθνική. Ποια είναι έτσι η ομάδα που έμεινες περισσότερο καιρό στην καριέρα σου? Το Παγκράτη. Το Παγκράτη. Το οποίο δεν είναι καμιά random ομάδα, έτσι, ειδικά δεκαετία 90 ήταν. Ιστορική ομάδα. Φοβερό. Λοιπόν, Γιώργο, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα και πάλι. Μόνο μπάσκετ δεν έχουμε εδώ, όλα τα άλλα τα έχουμε. Πάμε να παίξουμε. Κατηγορία. Η κατηγορία είναι πού βρισκόμαστε. Πού βρισκόμαστε. Όχι στο Παγκράτη. Αυτό είναι τραγούδι της Πανού. Είμαστε κάπου στο εξωτερικό. Ξεκινάμε. Είκοσι. Θα ξεκινήσω με το σίγμα. Ωραία, το πρώτο σικοσάρικο. Ήταν για να σπάσει ο πάγος. Ξανά. Εξπρές. Και διαστικό. Εξπρές. Σήκωσέ το, σε παρακαλώ. Πρέπει να μαντέψουμε όλα τα γράμματα ένα-ένα. Αν αστοχήσουμε, απλά χάνουμε τη σειρά μας. Αν ευστοχήσουμε σε όλα, Γιώργο, λύσαμε τον γρίφο, πήραμε τα λεφτά. Το ΤΑΦ. 120 ευρώ. Θα συνεχίσω με το ΚΑΠΑ. Κιόλας. Δεν υπάρχει το ΚΑΠΑ, οπότε χάνεις τη σειρά σου και η Βασιλική θα έρθει να παίξει για πρώτη φορά σήμερα. Καλώς την. Καλώς σας βρήκα. Καλή αρχή. Ευρώ και για σένα. Θα πω τον νι. Αμάν, όχι. Κάπα και νι απουσιάζουν. Βρε, η Αγγελική θα παίξει επίσης τον πρώτο γύρο. Καλή επιτυχία και σε σένα, Αγγελική μας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Ξεκινά με 500 ευρώ τα στριμωγμένα. Έτσι τα λέω αυτά τα 500. Ωραία. Θα πω το πι. Το πι. Δεν έχει ακουστεί το πι. Να το δούμε. Και το πήρες! Θέλω να γυρίσεις αυτή τη φέτα ανάποδα και να αφήσεις την ησυχία της για να πάρεις τα 500 ευρώ που έφερες. Ναι, ψάχνα να το βρει, είναι στιμωγμένη ανάμεσα σε δύο μαύρες φέτες. Σε παρακαλώ, γύρισέ το αυτό για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε με εσένα να έχεις βγάλει ήδη το πρώτο καλό και μεγάλο ποσό. Γυρνά. Όπως θέλεις. Το επόμενο είναι ένα 50. Θα πω το λάμδα. Το πήρες και αυτό. Το βρήκε. 5.50. Θα πάρω το α. Και καλά θα κάνεις. Είναι πάρα πολύ μικρός ο γρίφος για να έχει 4 α.
Ναι. Θα πάρω άλλο ένα. Ναι. Να πάρω και το όμικρον. Φόρεσε και Τσιγκούνικο. Αυτό. Τσιγκούνικο. Λίγο λατίνα το κάνεις. Άνοιξε και έχεις 3,50. Να, θα πάρω και το γιώτα. Να, είναι καλύτερο. Α, διπλό. Διπλό. Από τα 500 που έβγαλες στην αρχή, τώρα έχεις τα μισά. Και ενέργεια με 115 ευρώ. Θα πάρω το μη. Το μη. Μπράβο, πάρε και το δώρο που σου δίνει η Energy. Αυτός ο κορυφαίος πάροχος ενέργειας. Σήκωσε το δώρο, σε παρακαλώ. Για να βάλουμε στο ταμείο τα λεφτά. Για να βάλουμε 385 συνολικά αυτή τη στιγμή στο πορτοφόλι. Θα πάρω το νι. Μα το νι. Άδοξα. Άδοξα με το γράμμα που ακούστηκε νωρίτερα. Άδοξα. Γιώργο, έχεις 120 ή έχεις βρει το γρυφό? Δεν ξέρω τη δεύτερη λέξη. Τη δεύτερη λέξη, έλα να παίξεις. Α, χάνεις τα μισά από τα 120. Χάνεις δηλαδή 60 ευρώ και τη σειρά σου. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Βασιλική. Θα πω το ρο. Βεβαίως, διπλό. 200 ευρώ. Θα αγοράσω το έψιλον. Θα βρούμε βοήθεια από το έψιλον. Όχι, δεν θα βρούμε βοήθεια από το έψιλον. Αγγελική. Πες το γράμμα. Ωραία. Θα πάρω το ζήτα. Αχ, Παναγία μου. Το περίμενες αλλού? Ναι, ναι. Δεν πειράζει. Δεν το περίμενες αλλού, ε. Ναι, ναι. Γιώργος. Από το Δέλτα. Το σίγουρο. Θα πω το Θήτα. Αυτή ήταν η διαφορά. Έτσι. Γιατί είμαστε Ισπανοί, οπότε προφέρεται φου. Πλάθα η ακριβώς, πλατεία. Ακριβώς. Το γάμα. Λες ότι ταιριάζει. Αυτό πιστεύω. Μα βέβαια, τι άλλο. Και είναι και το τελευταίο, εννοείται, σύμφωνο. Οπότε λύσω. 130 ευρώ είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να πάρουμε διαβάζοντας αυτή την πλατεία. Πλάθα Μαγιόρ στη Μαδρίτη. Λοιπόν, Πλάθα Μαγιόρ στη Μαδρίτη. Μαγιόρ σημαίνει μεγάλη, γιατί είναι η μεγαλύτερη πλατεία της πρωτεύουσας της Ισπανικής. Και εκεί θα βρεις, Γιώργο, ένα άγαλμα μέσα με το ύψος σου, του Φιλίππου του Τρίτου, του Βασιλιά. Το έχουν κάνει 2-5 εκεί, κάπου εκεί Μπρουτζίνο. Μπορεί να είναι και λίγο πιο μεγάλο. 2-30 έβγαλε όλα μαζί ο ψηλός της παρέας, ο Τζόρτζ. Δούλεψαν όλοι σε αυτό τον γρίφο, λίγο παραπάνω δούλεψε η Αγγελική. Αλλά εκεί με το Ζήτα κάπου στράβωσε η ιστορία. Να προχωρήσουμε στον επόμενο γύρο. Βεβαίως.